Λοιπόν, έτοιμοι να παίξουμε. Παιχνιδάρα τώρα, λοιπόν. Πρωτότυπο, δεν το έχω δει σε άλλα 20 podcast. Ξαναβλέπω. Ναι. Άλλα 20 podcast το έχουν κάνει σίγουρα. Ο καθένας έχει μπροστά του αυτά τα ωραία χαρτάκια που έδειξε ο Αντώνης. Κουνάμε το ποτηράκι, ανάλογα με το πόσο συμφωνούμε ή διαφωνούμε με την άποψη που θα ακουστεί. Και. Το χτύπησα το μικρόφωνο, συγγνώμη. Ρίχτα όλα τώρα. Λοιπόν, Εγώ. Ιδανικά να προσπαθήσω να μιλήσω άνθρωποι που δεν μίλησαν στην προηγούμενη ερώτηση. Κώστα, ιδανικά. Κάνει καλό και ρέισερ όμως. Καλώς, Δεν το κόβεις. Και αυτό άστο Κάνα, μέσα, κάνα. άστο μέσα, θα σου κάνω roasting. Πάμε. Λέμε τα κακά, αλλά ξέρεις, όλο αυτό κιόλας είναι ανάγκη όλων. Δηλαδή, όσοι είναι εδώ πέρα, πιστεύω ότι είναι πολύ μεγάλη ανάγκη τους στο να παράγουν, ρε παιδί μου, τέχνη. Εγώ δεν πιστεύω ότι λέμε κακά, συγγνώμη πριν πάω στην επόμενη ερώτηση. Πιστεύω απλά ότι κάνουμε point out την ανάγκη να αλληλοποστρεπτούμε κι άλλο. Ναι, όχι, ναι, Αυτό. συμφωνώ. Δηλαδή, και όλοι εδώ πέρα συμφωνούμε ότι ίσα-ίσα εσύ με την ομάδα που κάνετε όλο αυτό ήδη δίνετε φωνή σε εμά. Ακριβώς. Αυτό είναι τεράστιο. Και μας δίνετε και ένα έδαφος. Εγώ εδώ πέρα, ας πούμε, δεν γνωρίζω αρκετούς από εσάς. Πρέπει να γνωριστούμε μεταξύ μας, να σκεφτούμε, να αλλάξουμε κοινωνία. Που είναι το σημαντικότερο, έτσι και Αυτό στα είναι φεστιβάλ και στα πολύ τέτοια. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Τελευταία ερώτηση. Νιώθω ότι η φάση θα πάει κομπλέ και το επόμενο βήμα θα έρθει από μόνο του. Η ερώτησή σου είναι δύο ερωτήσεις. Οκ. Άρα αυτή τη στιγμή μου λες ότι είμαι κακός παρουσιαστής πάλι. Πρέπει να με το πάρεις στο κάκι στη θέση. Οκ, ναι. Και σε θεωρούσα φίλη μου.